πλατεία. Και λίγο πίσω, να τραβήξω από μπροστά. Ίσια πλάτη, Γιώργο, μην λυγίζεις την πλάτη για να απλωθείς μπροστά, όσο πάει με ίσια πλάτη. Χαλαρή η ώμη, ίσια η πλάτη τεντωμένη, δεν είσαι ίσιος. Λίγο πιο πίσω και πάει τα πονερό στην ατάση. Κορίτσια, δώστε αριστερό λίγο. Γιατί πάμε αναζεύει δίκτυα μετά, αλλά... Γιατί πάμε να δώσω αριστερό γιατί δεν φτάνω στο Γιώργο. Λίγο πιο γρήγορα τα χέρια σου, Κατερίνα, να έρθεις μαζί με τη Μέρη. Λίγο το δεξί σου, Νατάσα, λίγο δεξί παραπάνω. Εκεί, περνάς. Ίσιοσέ το τώρα πάλι. Πατάτε να βγαίνουν οι κουτσάλες. Είχα ξεχάσει το ρεκ ανοιχτό, μάλλον. Και κοιτάει κάτω η κάμερα. Το ρεκ μπορώ να τα διαγράψω νομίζω. Νομίζω ότι είναι πανεγραφόμενο το TV του. Αλλά έφαγα χρόνο χωρίς λόγο. Να του δώσουμε την εκκίνηση. Ναι. Εκεί στη βαρκά, ναι, εντάξει, 8 λεπτό θα κάνουμε άλλο. Να είναι καθαρό το πεδίο, εκτός άμα πάμε κάτω από τη βάρκα και πάμε στη γωνία. Περίπου η γωνία είναι. Κάτω τη βάρκα, ναι, αυτό δεν. Πάμε, έλα Γιώργο, έλα Γιώργο. Μην κοιτάς δεξιά αριστερά, συγκεντρώσου. Βλέπουμε εμείς για σένα. Πάμε, σας γράφει κάμερα. Τι θέλετε να γράψει.
άλλη. Μου βγάζει σε σκιά. Να σου πάω απ' την άλλη. Δε σκιά είναι τώρα ο Γιώργος. Έτσι, μπράβο. Πάμε. Πάμε κι άλλο. Γιώργο, ίσια πλάτη, ίσια πλάτη. Πήγαινε λίγο δίπλα του να μπορέσουμε να πάρουμε την πλάτη του να τη δει. Από εδώ μεριά. Ναι, ναι, ναι. Να πάω από εκεί, από εκεί. Και καλά και από εδώ, μπες στο κέντρο. Έλα Νατάσα! Έλα Τάσο! Πάμε! Πάμε λίγο το δεξί σου πιο πολύ. Δώσε δεξί και ίσια πλάτη Γιώργο. Ίσια πλάτη. Έλα Γιώργο. Έχεις δύναμη. Μην προσπαθείς να απλωθείς πάνω από αυτό που πρέπει. Απλώσου όσο πρέπει με ίσια πλάτη και πάτα πόδια να φύγει η βάρκα. Πάμε κι άλλο δεξί Γιώργο. Λίγο πίσω του, λίγο πιο πίσω. Εκεί, ωραία. Εδώ, έτσι Γιώργο, έλα. Ίσιωσέ μου την πλάτη μου, είσαι καμπουριαστός.